Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο Natalie's Cozy Land. Λοιπόν, για σήμερα έχω ένα δωράκι Χριστουγέννων, το οποίο ήρθε λίγο νωρίς από το public και το ευχαριστώ βέβαια πάρα πολύ γι' αυτό. Αυτό το 3D Doodler, το οποίο το γλυκοβλέπω εδώ και πολλά χρόνια και θέλω να το δοκιμάσω και επιτέλους ήρθε η ώρα να το δοκιμάσω και θα το δούμε μαζί. Και νομίζω ότι είναι ένα πολύ ωραίο δώρο για τα Χριστούγεννα, για αυτούς και για αυτές που τους αρέσουν οι DIY κατασκευές, αλλά για να το ανοίξουμε, για να το δούμε και από μέσα. Μέσα στη συσκευασία υπάρχει το 3D Doodler, 2 πακετάκια με πλαστικά, το τροφοδοτικό του και κάποια μικρά εργαλεία σε περίπτωση που χρειαστεί να το ανοίξουμε. Βάζω το τροφοδοτικό στην υποδοχή και έπειτα στην πρίζα. Ανοίγω το διακόπτη στο high. Αρχικά το φωτάκι θα είναι κόκκινο και μετά θα γίνει μπλε. Τότε βάζω το πλαστικό στην υποδοχή. Πατάω το κουμπί που λέει Fast μία φορά και το μοτέρ τίθεται σε λειτουργία. Πιέζω ελαφρώς και περιστρέφω δεξιόστροφα το πλαστικό μέσα στη θύρα εισαγωγής μέχρι να αρχίσει να οδηγείται μόνο του από το γρανάζι. Σε λίγο θα αρχίσει να βγαίνει το υλικό. Αφού δείτε λίγο πώς βγαίνει και πειραματιστείτε με τα κουμπιά, μπορείτε να ξεκινήσετε γράφοντας το όνομά σας. Για να σταματήσει, πατάω ξανά το κουμπί Fast. Μπορείτε επίσης να διαλέξετε ανάμεσα σε Fast και Slow. Στις οδηγίες έχει και μερικά stencil που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Εγώ είπα να ξεκινήσω με τα γυαλιά. Βάζω τους βραχίονες στις εγκοπές και κολλάω εκεί με το Doodler για να γίνει η ένωση και να σταθεροποιηθεί. Τέλος, δοκιμάζω να κάνω μία γραμμή στον αέρα. Φτιάχνω μία μικρή μπαλίτσα κάτω και ανεβάζω το Doodler προς τα πάνω. Πατάω το Fast για να σταματήσει να βγάζει πλαστικό, αλλά περιμένω 5-6 δευτερόλεπτα και μετά απομακρύνω το στυλό. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Εγώ έφτιαξα αυτά τα γυαλιά τα τέλεια. Είναι το πρώτο μου 3D Doodle. Νομίζω ότι είναι καλό για αρχή. Σίγουρα όμως θα πρέπει να δώσετε χρόνο και να εξασκηθείτε μέχρι να φτιάξετε έτσι τα δικά σας ωραία μικρά δημιουργήματα. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι, να κάνετε like σε αυτό το βίντεο, να πατήσετε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για όλα μου τα νέα βίντεο. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.